Γεια σας. Πάμε να λύσουμε τις ασκήσεις 2025-2026. Ξεκινήσουμε με την πρώτη. Πλάτος επιρροής προβόλου. Εδώ πρέπει να κάνω μετατροπή επιφανειακού φορτίου σε γραμμικό. Τι έχουμε? Έχουμε το φορτίο S σε κιλονιούτον ανά μέτρα επί το α που είναι επιφάνεια επιρροής σε μέτρα θα μου δώσει το γραμμικό φορτίο. Θα πάρω το γραμμικό φορτιάκι μου 3 επί 4,5 13,5. Είναι λίγο όρτσα αυτά τα έχω γράψει, έτσι. Κάτσε να το πάρω λίγο πιο εδώ. Κιλονιούτον ανά μέτρο. Εμένα μου αρέσει και το κάνω μικρό το L, λόγω φετίχ. Εσύ άμα θες κάνω το κεφαλαίο, όπως μας το δίνει. Και αυτό είναι το προβολάκι ΑΒ που ελέγχω, έναν διάμεσο προβολάκι. ΑΒ. Ξέρουμε λοιπόν ότι τούτο εδώ το προβολινό, να το, βάζουμε και μια είναι αναφοράς έτσι εδώ για γούστο. Τούτο εδώ λοιπόν το προβολινό έχει αυτό το διάγραμμα ροπής. Αυτά τώρα τα ξέρουμε από τα τυπολόγια. Εντάξει, πέφτει όμορφα μια παραβολή έτσι εδώ. Εδώ. Και η μέγιστη ροπή του είναι εδώ. Όλο είναι αρνητικό. Όλος ο εφελκυσμός είναι πάνω, γιατί κάνει σαββατήρας αυτό το κολυμβητηρίου. Και η μέγιστη ροπή του είναι εδώ. Max μη. Η οποία είναι μείον. Το μείον σημαίνει ότι έχω εφελκυσμό πάνω. S έχω ονομάσει τώρα το φορτίο. S, L τετράγωνο, δεύτερα. Άρα εδώ το max μη είναι μείον 13,5 επί 25 δια 2. 168,75 κιλονιούτον μέτρα. Αυτή είναι η μέγιστη ροπή μου. Και αυτή ήταν η άσκηση 1. Καλό διάβασμα. Bye.